Με ικανοποίηση, κύριε Υπουργέ, σας άκουσα να μιλάτε για πανστρατιά και να αποδίδετε τον όρο αυτό στον Πρωθυπουργό. Μόνο που θα επισημάνω το εξής, ότι μάλλον διασταλτική ερμηνεία των όσων μέχρι σήμερα έχει πει ο Πρωθυπουργός κάνετε. Γιατί, κύριε Υπουργέ, σε περιπτώσεις πρωτοφανούς κρίσης όπως αυτή που βιώνουμε τώρα, που βιώνει η πατρίδα μας τώρα, δεν πρέπει να παίζουμε με τα λόγια. Πρέπει να μιλάμε ξεκάθαρα. Και ο Πρωθυπουργός πρέπει ξεκάθαρα να ζητήσει εθνική συνεννόηση και όχι συνένεση, όπως αναφέρθηκε και σας είπε τη διαφορά ο κύριος Μαρκογιαννάκης. Δεν είναι δυνατόν ο Πρωθυπουργός από τη μια να λέει μισόλογα και από την άλλη ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης να τον προκαταλαμβάνει, φοβούμενος μήπως και αν αρνείται τη συνένεση, φοβούμενος μήπως του τη ζητήσει. Αυτά δεν είναι για αυτές τις ώρες, τις κρίσιμες. Επιτέλους πρέπει να καταλάβουμε ότι οι περιστάσεις απαιτούν σοβαρότητα και αυξημένο αίσθημα εθνικής ευθύνης. Γιατί όταν δώσαμε όρκο ως βουλευτές μέσα σε αυτή την αίθουσα, ορκιστήκαμε να υπηρετούμε το Σύνταγμα και τα συμφέροντα του λαού. Ούτε τα συμφέροντα των πολιτικών αρχηγών, ούτε τα πρόσκαιρα συμφέροντα των κομμάτων, ούτε να εργαζόμαστε και να δουλεύουμε για το πώς θα διατηρήσουμε ο καθένας από εμάς τις καρέκλες μας. Είμαστε εδώ για να υπηρετήσουμε τα συμφέροντα της πατρίδας και του λαού. Και μόνο αυτά. Και κάτι άλλο. Μιλήσατε για λεπτές διαπραγματεύσεις και για την ανάγκη να υπάρξει συνένεση. Μπορείτε να διανοηθείτε πόσο πιο ισχυρός θα ήταν ο Πρωθυπουργός όταν σε αυτά τα ταξίδια του στο εξωτερικό, που κάνει λεπτούς χειρισμούς, είχε ως όπλο την σύμφωνη γνώμη, δεν λέω του συνόλου, τουλάχιστον της πλειονότητας των πολιτικών δυνάμεων της χώρας. Πρέπει να καταλάβετε κάτι όλοι, ότι το αίτημα για εθνική συνεννόηση που πρώτη έχει προβάλει η Ντόρα Μπακογιάννη, το είπα και εγώ παραιτούμενος από τη Νέα Δημοκρατία, από αυτό εδώ το βήμα, το λέμε καθημερινά όλοι οι βουλευτές της Δημοκρατικής Συμμαχίας, έχει κυριεύσει πλέον ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Και ο Πρωθυπουργός έχει χρέος να απευθύνει πρόσκληση προς όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Και ο καθένας ας αναλάβει τις ευθύνες του. Αυτός είναι ο Πρωθυπουργός και αυτός έχει το χρέος να το πράξει. Και επιτέλους, οι μάσκες πρέπει να πέσουν. Τώρα. Αργότερα θα είναι αργά. Αργά για τη χώρα. Σε κάτι άλλο. Μιλήσατε για καθημερινές επιχειρήσεις, για αίσθημα ασφάλειας και για αίσθημα ασφάλειας στην Αθήνα. Θα σας θυμίσω ότι για πρώτη φορά βλέπουμε σε τηλεοπτικούς σταθμούς διαφημίσεις εταιριών που προβάλλουν το προϊόν τους και το προϊόν τους ποιο είναι? Κάγκελα, για να βάλουμε μπροστά στις πόρτες και στα παράθυρά μας, στα μπαλκόνια μας. Και κάτι ακόμα. Αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο, δεν πρέπει να μείνουμε στον τύπο των αρμοδιοτήτων στον οποίο αναφερθήκατε. Υπάρχουν αρμοδιότητες και για την ελληνική αστυνομία. Ας προχωρήσει σε συλλήψεις για όλους εκείνους που έχουν καταλάβει την ομόνοια και κάνουν δημοσίως, κάτω από τα μάτια των αρχών, χρήση ναρκωτικών. Τέλος, μια διευκρίνηση, κύριε Υπουργέ. Είπατε ότι η Ελλάδα είναι έτοιμη να αντιμετωπίσει κύματα μεταναστών, μηνομήνων μεταναστών, από την Αφρική. Μέσα στο πλαίσιο αυτό μαθαίνω, το έχει γράψει ο τοπικός τύπος της Ηλίας, ότι η κυβέρνηση ετοιμάζεται να κλείσει το στρατόπεδο της ΕΤΙΛ στον Πύργο και να το μετατρέψει σε στρατόπεδο υποδοχής μεταναστών. Είναι αλήθεια, κύριε Υπουργέ? Έχετε ενημερωθεί εσείς για κάτι τέτοιο? Γνωρίζετε ότι το στρατόπεδο αυτό βρίσκεται μέσα στον αστικό ιστό του Πύργου? Γνωρίζετε ότι απέναντι από το στρατόπεδο υπάρχουν εργατικές πολυκατοικίες και υπάρχει και δημοτικό σχολείο? Και τελικά πώς είναι δυνατόν να φορτώσετε λαθρομετανάστες μια περιοχή η οποία δεν έχει σχέση, δεν είναι συνοριακή? Δεν μπαίνουν από εκεί ποτέ μετανάστες. Μια περιοχή που σε τελική ανάλυση κάνει μια αγωνιώδη προσπάθεια να κλείσει τις πληγές της, που τόσα χρόνια έχουν ανοίξει, πότε με τις φωτιές, πότε με τους σεισμούς, κάνει μια τεράστια προσπάθεια για τουριστική ανάπτυξη. Στρατόπεδα συγκέντρωσης τώρα μεταναστών και τουριστική ανάπτυξη δίπλα από το λιμάνι του Κατακόλου, ξέρετε, καταλαβαίνετε ότι δεν πάνε μαζί. Σας ευχαριστώ.